Apple έχει κάνει σημαντικά βήματα προόδου με τη σειρά Mac τους τελευταίους 18 μήνες. Στα τέλη του 2020 είδαμε τον πρώτο επεξεργαστή Apple Silicon, το M1. Στη συνέχεια, στα τέλη του 2021, η εταιρεία κυκλοφόρησε δύο πιο γρήγορα chip για ένα πλήρως επανασχεδιασμένο MacBook Pro. Τα M1 Pro και M1 Max ενισχύουν την απόδοση προάγοντας τη μετάβαση της Apple από τους επεξεργαστές Intel στα δικά της chip Apple Silicon. Η μετάβαση της Apple στο Apple Silicon έχει σχεδόν ολοκληρωθεί, με μερικούς υπολογιστές Mac να εξακολουθούν να χρησιμοποιούν επεξεργαστές Intel. Σε αυτό το βίντεο αναλύουμε την τρέχουσα σειρά Mac της Apple, καθώς και λεπτομέρειες για να δείτε ποιο μοντέλο σας ταιριάζει καλύτερα. Νούμερο 1. Mac Studio. Το Mac Studio της Apple μοιάζει με ένα μεγαλύτερο Mac Mini. Το πρόσθετο ύψος είναι για το σύστημα ψήξης που έχει κατασκευάσει η εταιρεία για να διατηρεί το εσωτερικό δροσερό. Μιλώντας για το εσωτερικό, μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα στο να τοποθετήσετε τον επεξεργαστή M1 Max της Apple ή τον ολοκαίνουργιο επεξεργαστή M1 Ultra μέσα στο Mac Studio. Ο M1 Ultra είναι ουσιαστικά δύο επεξεργαστές M1 Max που συνδυάζονται για να δημιουργήσουν μία δύναμη υπολογιστικής απόδοσης. Το βασικό μοντέλο Mac Studio κοστίζει $1.999 και διαθέτει επεξεργαστή M1 Max με CPU 10 πυρήνων, GPU 24 πυρήνων, Neural Engine 18 πυρήνων, 32 GB μνήμης και 512 GB αποθηκευτικού χώρου. Με $3.999 μπορείτε να αποκτήσετε το Mac Studio με τον επεξεργαστή M1 Ultra που διαθέτει CPU 20 πυρήνων, GPU 48 πυρήνων, Neural Engine 32 πυρήνων, 64 GB μνήμης και 1 TB αποθηκευτικού χώρου. Τα καλά νέα, σύμφωνα με την Apple, είναι ότι το M1 Ultra σε συσκευές Mac Studio είναι πιο ισχυρό από το Mac Pro. Εάν χρειάζεστε άφθονη απόδοση και η τιμή δεν είναι παράγοντας, το Mac Studio είναι ακριβώς αυτό που θέλετε. Να έχετε υπόψη σας ότι και η βασική έκδοση του Mac Studio έχει υπεραρκετή ισχύ για σχεδόν κάθε χρήστη. Νούμερο 2. MacBook Pro. Η Apple διαθέτει τώρα 3 διαφορετικά μοντέλα MacBook Pro, τα οποία τροφοδοτούνται από κάποια μορφή επεξεργαστή Apple Silicon. Το MacBook Pro 13 inch τροφοδοτείται από τον βασικό επεξεργαστή M1, ενώ μπορείτε να διαμορφώσετε το MacBook Pro 14 inch ή 16 inch με τον επεξεργαστή M1 Pro ή M1 Max. Το βασικό μοντέλο 13 inch έχει σχεδιασμό που περιλαμβάνει Touch Bar και δεν διαθέτει θύρα HDMI ή συσκευή ανάγνωσης καρτών SD. Τα MacBook Pro που ανακοινώθηκαν πρόσφατα ωστόσο έχουν εγκαταλείψει το Touch Bar υπέρ των αποκλειστικών πλήκτρων λειτουργιών και ενός αισθητήρα Touch ID. Τα μεγαλύτερα μοντέλα MacBook Pro διαθέτουν επίσης θύρα HDMI 2.0, συσκευή ανάγνωσης καρτών SD και το MagSafe έχει επιστρέψει. Οι επιδόσεις των M1 Pro και M1 Max είναι όλα όσα υποσχέθηκε η Apple, προσφέροντας ταχύτητα και διάρκεια μπαταρίας στο πλαίσιο ενός φορητού υπολογιστή. Επιπλέον, η Apple επανέφερε όλες τις συνδέσεις και τα περιφερειακά που θα χρειάζονταν οι χρήστες. Το βασικό μοντέλο των 14 inch ξεκινά από $1.999 και φτάνει στα $5.899 με ορισμένες προσθήκες. Η έκδοση 16 inch ξεκινά από $2.499 και φτάνει στα $6.099. Νούμερο 3. Mac Pro. Το τρέχον Mac Pro κυκλοφόρησε τον Ιούνιο του 2019, επομένως το εσωτερικό του υλικό είναι κάπως ξεπερασμένο σε αυτό το σημείο. Για παράδειγμα, όλες οι θύρες USB-C Thunderbolt είναι Thunderbolt 3, ενώ η Apple έχει σχεδόν ολοκληρώσει τη μετάβαση της σειράς Mac στο Thunderbolt 4. Τούτου λεχθέντος είναι το πιο ακριβό Mac που μπορείτε να αγοράσετε, αλλά μετά την ανακοίνωση του Mac Studio, η Apple ισχυρίζεται ότι δεν είναι πλέον το πιο ισχυρό. Η τιμολόγηση ξεκινά από $5.999 για τις παραπάνω προδιαγραφές, αλλά μπορείτε να μεγιστοποιήσετε το Mac Pro με συνολικό κόστος $51.948. Το Mac Pro είναι ένα εξειδικευμένο προϊόν για άτομα που χρειάζονται μεγάλη υπολογιστική ισχύ
ακόμα μεγαλύτερη και από αυτή που προσφέρει το Mac Studio. Κάποιος που κάνει πολλή επεξεργασία βίντεο 3D, CAD και 4K και 8K, για παράδειγμα, θα υποφεληθεί από την κατασκευή του Mac Pro. Παρέχει περισσότερη μνήμη, ταχύτερο επεξεργαστή και περισσότερο χώρο αποθήκευσης. Νούμερο 4. Mac Mini. Το Mac Mini έχει μεταβεί στον επεξεργαστή M1 της Apple μαζί με το MacBook Air και το MacBook Pro στα τέλη του 2020. Ωστόσο, η Apple δεν εγκατέλειψε εντελώς το Intel Mac Mini, καθώς η εταιρεία εξακολουθεί να πουλάει ένα Mini με βάση την Intel που ξεκινά από $1.099. Αυτή είναι μια μεγάλη διαφορά στην τιμή σε σύγκριση με το M1 Mac Mini που ξεκινά από $699 και όπως συμβαίνει με τα υπόλοιπα M1 έναντι των Intel, η ποσότητα μνήμης στο Mac Mini είναι μικρότερη. Με το M1 Mac Mini έχετε μέγιστη μνήμη 16GB, ενώ με τους επεξεργαστές της Intel φτάνει τα 64GB. Το Mac Mini είναι μια ισχυρή επιλογή για επιτραπέζιους υπολογιστές εάν δεν χρειάζεστε μια φορητή συσκευή και τώρα είναι πιο προσιτό από ποτέ. Εκτός και αν χρειάζεστε περισσότερη μνήμη, δεν υπάρχει λόγος να χρησιμοποιήσετε την έκδοση Intel του Mac Mini, ειδικά με την αρχική τιμή και την απόδοση που κερδίζετε από τον επεξεργαστή M1 Apple Silicon. Το μεγαλύτερο μειονέκτημα για το Mac Mini είναι ότι θα πρέπει να έχετε τη δική σας οθόνη, πληκτρολόγιο και ποντίκι. Νούμερο 5. iMac. Το iMac δεν προσφέρει πλέον δύο επιλογές μεγέθους. Αφού ανακοινώθηκε το νέο Mac Studio και η συνοδευτική οθόνη Studio, το iMac 27 ιντσών αφαιρέθηκε από τη σειρά Mac. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει πλέον μόνο το iMac 24 ιντσών ως επιλογή, αλλά έρχεται σε μερικά πραγματικά ενδιαφέροντα χρώματα. Το iMac 24 ιντσών διαθέτει επεξεργαστή M1 με την ίδια διαμόρφωση GPU 7 ή 8 πυρήνων με το MacBook Air. Οι κριτικές για το iMac 24 ιντσών ήταν στο ίδιο επίπεδο με άλλους M1 Mac. Έχει αρκετή ισχύ και είναι ικανό για καθημερινούς υπολογιστές. Λάβετε υπόψη ότι μπορείτε να συνδέσετε μια επιπλέον οθόνη στο iMac για να προσθέσετε περισσότερο χώρο οθόνης. Η Apple έχει αναπτύξει πληκτρολόγια αντιστοίχησης χρωμάτων για το νέο iMac, τα οποία διαθέτουν ενσωματωμένους αισθητήρες Touch ID. Μπορείτε να συνδεθείτε στο Mac σας στο πληκτρολόγιο που περιλαμβάνετε, χρησιμοποιώντας το δακτυλικό σας αποτύπωμα. Αυτή τη στιγμή, αυτά τα πληκτρολόγια είναι διαθέσιμα μόνο με το νέο iMac και δεν μπορούν να αγοραστούν μόνα τους. Το iMac 24 ιντσών διαθέτει δύο θύρες Thunderbolt 4 USB 4 και δύο θύρες USB 3 και ο μετασχηματιστής ρεύματος έχει πλέον ενσωματωμένη θύρα Ethernet. Αν ψάχνετε για έναν επιτραπέζιο υπολογιστή all-in-one που να φαίνεται υπέροχος και να έχει αρκετή ισχύ για να ολοκληρώσετε εργασίες επαγγελματικού επίπεδου, τότε αξίζει να σκεφτείτε το iMac 24 ιντσών. Νούμερο 6. MacBook Air. Ο σχεδιασμός του MacBook Air της Apple δεν έχει αλλάξει πολύ με τα χρόνια. Είναι ένα κλασικό σχέδιο που προσφέρεται για φορητότητα και τώρα με τον επεξεργαστή M1 και για απόδοση. Η Apple δεν πουλά πλέον το MacBook Air με επεξεργαστή Intel, με τις κύριες επιλογές αγοράς να βασίζονται τώρα στο αν θέλετε το βασικό μοντέλο που συνοδεύεται από GPU 7 πυρήνων ή ένα βήμα προς τα πάνω με μια GPU 8 πυρήνων. Για τους περισσότερους, η GPU 7 πυρήνων θα είναι αρκετή. Εκτός της GPU, μπορείτε να επιλέξετε μεταξύ 8GB ή 16GB μνήμης και να αυξήσετε τον αποθηκευτικό χώρο έως και 2TB. Θα λάβετε έναν αισθητήρα Touch ID στο πληκτρολόγιο για γρήγορο ξεκλείδωμα του MacBook ή οποιονδήποτε προστατευόμενων εφαρμογών, όπως ένας διαχειριστής κωδικών πρόσβασης. Το MacBook Air συνεχίζει να είναι το τέλειο Mac για κάποιον που δεν κάνει πολλά περισσότερα από την περιήγηση στον ιστό, τη σχολική ή επαγγελματική εργασία σε εφαρμογές του Office ή την περιστασιακή επεξεργασία βίντεο ή φωτογραφιών. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι τα μοντέλα Mac που αναφέραμε είναι εξαιρετικά και ανταποκρίνονται σε κάθε ανάγκη των χρηστών, προσφέροντας τις καλύτερες δυνατότητες.